Ναι, ο Ολυμπιακός ήταν πάρα πολύ κακός. Η Βαλένθια αντίθετα κατά τη γνώμη ήταν πάρα πολύ καλή γιατί είχε τρομερή κατεύθυνση στην άμυνα, έβγαλε τρομερή ενέργεια στην άμυνα. Νομίζω ότι ήξερε ότι δεν μπορεί να πάρει το παιχνίδι από την επίθεση. Στόχευσε στην άμυνα της που είναι η καλύτερη στην Ευρωλίγκα, η οποία ήταν καταπληκτική, ήταν διαβασμένη, δεν ήταν δηλαδή απλά ότι δεν τα έβαλε. Βέβαια ο Ολυμπιακός έχασε πολλά, μέχρι και λέει έχασε θυμάμαι ένα του Παπα-Νικολάου, του Σίγμα 2, δηλαδή ήταν... Οι μπάλες να φεύγουν από τα χέρια εκεί μετά το 12-14 ήταν μια τραγική εικόνα. Και κάποια βεβαιασμένα σουτ χωρίς... Βέβαια. Οι βεβαιασμένα σουτ είναι αποτέλεσμα της κακής ψυχολογίας. Ναι, χωρίς καθαρή σκέψη θα έλεγα. Ναι. Αλλά αν το δούμε τακτικά το παιχνίδι, η Βαλένθια ήταν ίσως η πιο διαβασμένη άμυνα που έχω δει εδώ και πάρα πολλά χρόνια στην Ευρωλίγκα, με τις παγίδες εκεί που πρέπει, με τον τρόπο που πρέπει, χωρίς να σου αφήνουν εναλλακτική λύση. Ο Ολυμπιακός πνίγηκε. Πραγματικά πνίγηκε και επιθετικά είχε τεράστιο πρόβλημα. Σαφώς η απουσία του στο συγκεκριμένο παιχνίδι ακόμα περισσότερο του Πίτερς είναι πάρα πολύ μεγάλη. Και φάνηκε αυτό. Ναι. Βέβαια νομίζω ότι είναι η πρώτη απουσία που είχε φέτος ο Ολυμπιακός, που κανένας Ολυμπιακός δεν πρέπει να πει κρίμα που έλειπε, γιατί ο λόγος που έλειπε είναι πάρα πολύ σπουδαίος. Ναι. Δηλαδή δεν νομίζω ότι θα έχει στενοχωρηθεί που έλειπε, ας πούμε στο εργατικό για την ήττα, αλλά νομίζω ότι ήταν καλός ο λόγος και οφείλουμε να το πούμε αυτό, έτσι. Αλλά σίγουρα έλειψε πάρα πολύ σήμερα, γιατί ήθελε 2-3 σουτ μακρινά να ανοίξει λίγο την άμυνα από αυτή τη δαγκάνα που είχαν βάλει η ομάδα του Μονρού. Ήταν καταπληκτικά διαβασμένη, δηλαδή το παιχνίδι δεν χορτές να το βλέπεις τακτικά, θα μπορούσαμε να το δούμε μέρες και μέρες ξανά. Αν ήμουν σε ομάδα τώρα θα το βλέπαμε πάρα πολλές φορές. Και ήταν η αυτοσυγκέντρωση των παιχτών πάρα πολύ μεγάλη της Βαλένθια. Ο Ολυμπιακός ήταν πάρα πολύ κακός. Σίγουρα δεν ήταν μόνο ο Πίτερς, γιατί ήταν ανέτοιμοι και ο Πετρούσεφ και ο Γκος. Για μένα το είχα πει πριν αρκετό καιρό και νομίζω ότι αυτή τη στιγμή σήμερα φάνηκε περισσότερο. Είναι ένα μεγάλο ερωτηματικό τι θα βγει από τον Μπασδέικης και το Σίγμα. Αυτή είναι το μεγάλο πρόβλημα για μένα σήμερα στο παιχνίδι. Ο Σίγμα έχει ένα αντικειμενικό πρόβλημα από ό,τι δείχνει. Εγώ κάποια στιγμή νόμιζα, ήλπιζα μάλλον ότι μπορεί να είναι ο τραυματισμός που είχε, αλλά δείχνει ότι συνεχίζει, είναι πολύ αργά τα πόδια του στην άμυνα. Και η Βαλένθια και εκεί χτύπησε σήμερα, δηλαδή όποτε βρέθηκε απέναντί τον πέρασε. Και ο Μπραζδέικης πάλι δεν έχει το ρυθμό που θα ήθελε μια ομάδα που παίζει με τον τρόπο που παίζει ο Ολυμπιακός. Αυτά τα δύο στοιχήματα είναι σημαντικά. Δεν μιλάω για τον Πετρούσεφ που σίγουρα δεν είναι καλός, γιατί δεν τον έχουμε δει σε διάρκεια, δηλαδή τώρα έπαιξε πρώτη φορά το παιδί σήμερα. Ναι, να δούμε τι μπορεί να κάνει. Φαντάζομαι ότι θα είναι και ανέτοιμος, δεν θα είναι έτοιμος 100%. Δεν μιλάει για τον κόσμο ή από τον τραυματισμό. Αλλά νομίζω ότι τα δύο στοιχήματα αυτά είναι σοβαρά στοιχήματα για τον Ολυμπιακό, για τη λειτουργία του Ολυμπιακού. Και θα παίξει ρόλο μεγάλο στην πορεία της εικόνας. Δεν είναι καλή εικόνα. Τώρα ο Ολυμπιακός καλείται εκεί που απαραίτητος να πάρει το ένα στα δύο εκτός έδρας την άλλη εβδομάδα, και μάλιστα εγώ θα έλεγα ότι πρέπει να πάρει και τα δύο. Δεν είναι εύκολο, αλλά πρέπει να κάνει και μία υπέρβαση στο ένα από τα δύο, γιατί θεωρώ ότι αν δεν πάρει στη Βιλερμπάν, όπως έλεγα πάντα και στους παίκτες, μην πάμε ρε παιδιά, αν δεν μπορεί να κερδίσουμε στη Βιλερμπάν. Ό,τι είπα για τον Παναθηναϊκό χθες, γιατί εγώ ούτε χθες είμαι ικανοποιημένος από την εικόνα. Ναι, θα ήθελα ένα σχόλιο και για τον Παναθηναϊκό. Ναι. Εγώ θυμάσαι ένα παιχνίδι που είχε χάσει ο Παναθηναϊκός και σου είχα πει μαζί, μιλάγαμε μετά, ότι για μένα κέρδισε πολλά ο Παναθηναϊκός. Ναι. Στην ήττα του. Ένα παιχνίδι, δεν θυμάμαι ποιο ήταν. Νομίζω ότι χθες έχασε παρόλη την νίκη του. Δηλαδή ο Παναθηναϊκός έχει ένα τεράστιο θέμα, δεν μπορεί να κρατήσει διαφορές συνέχεια, έχει το ταλέντο να τις πάρει, αλλά τις κάνει από όλες τις ομάδες. Δηλαδή την έχασε από τον ΠΑΟΚ προχθές, την έχασε από την ΑΕΚ, την έχασε από τον... συνέχεια το κάνει αυτό. Μπορεί να μην το στήχησε χθες γιατί είναι μια ομάδα που είναι μέτρια, αλλά εγώ δεν είμαι ικανοποιημένος γενικά από τη βδομάδα αυτή των ελληνικών ομάδων, και περιμένω να δούμε την άλλη εβδομάδα αντίδραση, έτσι. Είναι δύσκολο, η Ευρωλίγα είναι πάρα πολύ δύσκολη φέτος, και όπως έχουμε πει μπορεί ο Ολυμπιακός να έχει 7 εκατομμύρια δικαιολογίες σήμερα, αλλά το αποτέλεσμα έγραψε και δεν ξέρω αν στο τέλος θα μπορέσει να γυρίσει και τι θα κάνει. Δηλαδή αν βάλουμε ποιες ομάδες διεκδικούν τις θέσεις, θα καταλάβουμε τη δυσκολία. Που είναι μεγαλύτερη με τον τρόπο που γίνεται φέτος η Ευρωλίγκα, γιατί ο Ολυμπιακός ήθελε να είναι στους 6 τουλάχιστον, τώρα με αυτή την ήττα δεν... Ναι, είναι δυσκολεύει το πράγμα, εκτός αν τη σβήσει με κάποια εκτός έδρας που
Και το βασικό είναι ότι ξεκίνησε πέρσι με 2 νίκες μέσα στην Ισπανία και φέτος έχει ξεκινήσει με 4 ήττες από την Ισπανία στην έδρα του. Και οι 4 ήττες εδώ μέσα είναι από ισπανικές ομάδες. Που πληγώνει πολύ τον Ολυμπιακό αυτό. Πολύ. Ήταν πολύ κακή εικόνα σήμερα, δηλαδή το παιχνίδι δεν βλεπόταν έτσι. Κάποιες στιγμές έλεγες τι βλέπω τώρα ρε παιδί μου, δεν βλεπόταν, είναι πάρα πολύ κακό. Πολύ κακό μας. Ναι, δεν μας έχει συνηθίσει ο Ολυμπιακός έτσι. Ήταν ένα παιχνίδι το οποίο είμαι απόλυτα σίγουρος και εγώ όπως και πολλοί ότι ο Ολυμπιακός το έχει σημαδέψει ως παιχνίδι που έπρεπε να κερδιθεί για να πάρει τους βαθμούς βαθμολογικά να σταθεί καλύτερα. Η Βαλένθια ξεκίνησε με ένα 0-5. Έκανε ένα 12-0 Ολυμπιακός και από εκεί μετά ουσιαστικά σαν να κατέβηκαν οι διακόπτες. Η Βαλένθια λειτουργήσε διαφορετικά. Είναι δύο ομάδες οι οποίες έχουν την καλύτερη άμυνα στην Ευρωλίγκα. Οπότε είναι δύο ομάδες οι οποίες ουσιαστικά εκ των πραγμάτων είναι πολύ δυνατές στο κομμάτι, στο αμυντικό τομέα. Ναι, αυτό το βλέπουμε και από το σκορ, ας πούμε. Είναι πολύ χαμηλό το σκορ. Συμφωνώ. Η αλήθεια είναι ότι η Βαλένθια έδωσε με πολύ έξυπνο τρόπο τα μακρινά σουτ. Θέλησε να αποκόψει την κάθετη δίδυση του Ολυμπιακού, παίζοντας πολύ δυναμικά στα pick and roll, στα screen και αφήνοντας την έξτρα πάσα, ρισκάροντας το τρίποντο. Πιστεύοντας ότι με αυτόν τον τρόπο ο Ολυμπιακός δεν θα είναι εύστοχος. Ευτύχησε να έχει δίκιο, γιατί με πολύ κακό ποσοστό ο Ολυμπιακός είχε περίπου στο 20%. Νομίζω δεν μπορείς να κερδίσεις εντός ένας παιχνίδι αν πας σε αυτή τη διαδικασία. Νομίζω ότι το γεγονός ότι δεν μπορούσε να βρει διαδρόμους να διεισδύσει, να φτύρει τους ψηλούς της αντίπαλης ομάδας ήταν κάτι το οποίο ουσιαστικά λειτουργήσε αρνητικά. Προβληματισμός μεγάλος είναι και με το θέμα των ελεύθερων βολών. Δηλαδή δεν μπορείς, αν και ήταν παιχνίδι το οποίο πήγε σε πολύ λίγες κατοχές και για τη μία για την άλλη ομάδα, νομίζω ότι η Βαλένθια αυτό επεδίωξε, να πάει σε πολύ χαμηλό τέμπο για να σταματήσει το transition παιχνίδι του Ολυμπιακού. Οπότε εκ των πραγμάτων έπρεπε να πάει σε πολύ μικρό αριθμό επιθέσεων. Αυτό ενώ είχαμε ένα πολύ δυνατό παιχνίδι και οι δύο ομάδες είχαν πάρα πολύ μικρό αριθμό βολών. Ο Ολυμπιακός ήταν άστοχος. Η αστοχία και στα μακρινά σουτ. Ναι. Ακριβώς, και στα μακρινά σουτ δεν έδωσε τη δυνατότητα να φτιάξει ψυχολογία, γιατί δεν αρκεί μόνο να μείνεσαι, πρέπει να βάζεις και μπροστά. Είπα και με το Σωτήρι, 9 στα 31, έτσι. Είναι 27%, οπότε είναι μικρό ποσοστό για εντός έδρας παιχνίδι για την ομάδα του Ολυμπιακού μιλάμε. Θα σταθώ και εγώ σε αυτό που είπαν και οι προηγούμενοι, ότι όντως η απουσία του Πίτερς ήταν σημαντική τελικά. Γιατί ήταν μια ομάδα που είναι μια μονάδα η οποία μπορεί να ανοίξει το γήπεδο με τον τρόπο που λειτουργεί ο συγκεκριμένος αθλητής έξω από τα 6-25. Τελικά δείχνει ότι ενώ ήταν ο Βεζέκος μπροστά, φέτος ο Πίτερς είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει κομβική σημασίας, έχει αποτελεσματικότητα μέσα στην ομάδα του Ολυμπιακού και αποδείχθηκε σήμερα που με μια ομάδα που είναι πολύ massive, είναι πολύ solid στον αμυντικό τομέα, χρειάζονταν πάρα πολύ το μακρινό σουτ. Δεν ξέρω αν θες να πεις και δύο λόγια για το μάτς του Παναθηναϊκού, γιατί χθες δεν τα είπαμε. Ναι. Αυτό που ουσιαστικά πρέπει να κρατήσουμε εν ολίγης είναι ότι φάνηκε η φυσιογνωμία του Κώστα του Σλούκα στο χθεσινό παιχνίδι. Νομίζω ήταν κομβικής σημασίας η απόδοση του. Φάνηκε ότι ξεμπλοκάρει αρκετά πράγματα. Από εκεί και μετά σίγουρα η άμυντα ήταν κάτι το οποίο λειτουργήσε για να μπορέσει ο Παναθηναϊκός να πάρει το προβάδισμα και να μπορέσει να το συντηρήσει. Αλλά επαναλαμβάνω, όταν έχεις τον Κώστα του Σλούκα σε μια κατάσταση τέτοια, ο Μίτογλου ήταν αρκετά καλός. Δόθηκε χρόνο συμμετοχής και στο Χουάντσο για να μπορέσει να πάρει και αυτό σιγά σιγά να βρει το ρυθμό του. Νομίζω ότι ήταν μια πολύ... Και η συμμετοχή του Αντετοκούμπο πιστεύω ότι ήταν στα θετικά. Αυτό πήγα να σου πω, αφού έλεγα ότι ήταν μια πολύ σημαντική νίκη, όμως δεν πρέπει να μην βάλουμε έναν αστερίσκο στη συμμετοχή του Κώστα του Αντετοκούμπου, ειδικά στα τελευταία 3 λεπτά, 4 λεπτά. Εκεί που τα δύο μπλοκς, ειδικά η τελευταία του άμυνα, άσχετα αν ήταν άστοχος στις βολές, νομίζω έδωσε έναν άλλο αέρα στην επίθεση του και την άμυνα του Παναθηναϊκού. Ήταν κομβικός
και έδωσε λιγάκι το τι έκανε τη διαφορά στα τελευταία λεπτά, που εκεί νομίζω ήταν και το κομβικό σημείο για να δώσει τη νίκη στον Παναθηναϊκό. Και τέτοιες νίκες, Άγγελε, πιστεύω ότι χρειάζονται οι ελληνικές ομάδες. Νομίζω ότι όταν μπαίνεις σε μια δικασία του ότι πρέπει να μπορείς να βγάλεις πράγματα, όπως και τη σημερινή νίκη του Ολυμπιακού, υπήρχε το πρέπει ότι πρέπει να κερδίσει. Γιατί είχαμε πει και την περασμένη εβδομάδα ότι είναι τα παιχνίδια αυτά που έρχονται στη σειρά που πρέπει να τα κερδίσεις. Δεν το έκανε σήμερα ο Ολυμπιακός. Ο Παναθηναϊκός αντίθετα μπήκε στη διαδικασία και κατάφερε να το πραγματοποιήσει. Νομίζω ότι δίνουν έναν άλλον αέρα στις ελληνικές ομάδες τέτοιες νίκες, εάν και εφόσον επιτυχάνονται. Θεωρώ ότι και οι δύο ομάδες από την επόμενη εβδομάδα, αν και έχουν δύσκολο πρόγραμμα, νομίζω ότι θα αλλάξουν. Ο Παναθηναϊκός δείχνει ότι μπορεί να κάνει πράγματα. Ο Ολυμπιακός λίγο, ο Γκος επανέρχεται, ο Μιλουτίνου δεν έχει ακόμα το ρυθμό του. Ο Μακίσικ επίσης. Πρέπει να βρεθούν πάλι οι αυτοματισμοί για να μπορέσουν να μπουν σε μια δικασία να δείξουν αυτό το efficiency, την αποτελεσματικότητα αμυντικά και επιθετικά και οι δύο ομάδες, και ο Παναθηναϊκός και ο Ολυμπιακός. Ναι, ο Ολυμπιακός ήταν κακός, η αλήθεια είναι αυτή, επιθετικά, γιατί αμυντικά έβγαλε τις αρετές που βγάζει συνήθως. Και άστοχος, και πολύ άστοχος. Ναι, ήταν κακός επιθετικά, ήταν άστοχος. Εντάξει, το ότι του έλειπε ο Πίτερς είναι μια σημαντική παράμετρος, γιατί ο Ολυμπιακός επί της ουσίας είναι χτισμένος με δύο σουτέρ. Όλοι οι υπόλοιποι παίχτες του δεν είναι κλασικοί σουτέρ. Είναι βραδιάς σουτέρ, δηλαδή κάποια στιγμή μπορεί να είναι καλοί, κάποιες άλλες στιγμές μπορεί να είναι κακοί. Αυτοί που έχουν μια συνέπεια είναι ο Κάναν και ο Πίτερς. Αν ο ένας από τους δύο δεν λειτουργεί, συνήθως λειτουργεί ο δεύτερος. Σήμερα που δεν λειτουργήσε ο Κάναν και ήταν άστοχος και κλείστηκε από την άμυνα της Βαλένθια με σωστό τρόπο, δεν υπήρχε ο Πίτερς για να πάρει κάποια σουτ και να αλλάξει το ρυθμό της αναμέτρησης. Η Βαλένθια είναι μια σκληρή ομάδα, είναι μια ομάδα η οποία είναι γενικώς άτεχνη, δεν έχει πολύ ταλέντο, δεν θεωρώ ότι μπορεί να κάνει και πάρα πολλά πράγματα στην Ευρωλίγκα, αλλά θα κάνει ζημιές σε ομάδες που δεν την προσέξουν, σε ομάδες που δεν την, να το πω έτσι, την σκεφτούν ως μια αξιόμαχη αντίπαλο, και έχει κάποιους παίκτες οι οποίοι θα μπορούσαν να βρεθούν σε όλες τις ομάδες του EuroLeague. Ο Γιόβιτς στα καλά του, ο Ντέιβις, είναι δηλαδή παίκτες οι οποίοι έχουν μια ποιότητα. Νομίζω ότι ο Ολυμπιακός για ένα ακόμα παιχνίδι αποδεικνύει ότι η αλαζονία του καλοκαιριού, γιατί εγώ εκεί το εστιάζω, του κοστίζει μέσα στη σεζόν. Και τι εννοώ αλαζονία? Ο Ολυμπιακός άφησε ελαφρά την καρδία με μεγάλη ευκολία να του φύγει ο Σλούκας. Το κομμάτι του Βεζένκοφ δεν μπορούσε να κάνει κάτι, γιατί ο Βεζένκοφ είχε το NBA μπροστά του και δεν μπορούσε ο παίχτης να βάλει στη ζυγαριά αυτό, οπότε δεν συζητάμε για αυτή την απώλεια. Ήταν πολύ εύκολη η απόφαση του αποχωρισμού του Σλούκα, χωρίς μια κουβέντα, χωρίς μια συζήτηση, χωρίς κάτι. Θεωρώντας ότι ο Ολυμπιακός μπορεί αυτό το πράγμα να το αναπληρώσει. Εγώ βλέπω έναν Ολυμπιακό λοιπόν φέτος που έχει δύο πολύ βασικά προβλήματα. Το ένα είναι ότι δεν έχει δημιουργία και δεν έχει και πολύ σκοράρισμα. Ο Ολυμπιακός για να περάσει στους 75 πόντους σε μάτς είναι σπάνιο πια. Και όποια ομάδα τον πηγαίνει, ας βγάλουμε τη Βαλένθια που είναι μια καθαρά αμυντική ομάδα, όποια ομάδα τον πηγαίνει σε μια λογική της επίθεσης και πλάσει 75 πόντους, έχει το πάνω χέρι είτε εκτός των παίζει είτε εντός έδρας. Γιατί έχει συμβαίνει αυτό? Διότι έχει χάσει το 40%, για να μην πω παραπάνω, των πόντων του της ευκολίας στην επίθεση. Δηλαδή έχει χάσει το ένστικτο του σκόρερ και ηγέτη Βεζένκοφ, έχει χάσει τη δημιουργία, το pick and roll και το ένστικτο του σκόρερ ηγέτη Σλούκα. Έχοντας χάσει λοιπόν αυτά τα δύο, δεν τα αναπλήρωσε. Γιατί ναι μεν έδωσε στον Πίτερς κάποια παραπάνω λεπτά και ο Πίτερς έχει δείξει ότι μπορεί να τα πάρει κάποια σουτ και να πάρει και κάποιες πρωτοβουλίες, αλλά δεν είναι Βεζένκοφ, δεν προσφέρει δηλαδή σε όλα τα επίπεδα του παιχνιδιού όπως πρόσφερε ο Σάσα Βεζένκοφ. Ο Δε Γκος, πέρα από τον τραυματισμό του που σαφέστατα το παιδί το έχει πάει πίσω, δεν είναι σε καμία περίπτωση Σλούκας. Και αυτή τη στιγμή στην περιφέρεια ο Ολυμπιακός θα πορευτεί την επόμενη περίοδο, δηλαδή μέχρι το τέλος της χρονιάς, με τον Walkup, ο οποίος είναι εξαντλημένος, και με την εθνική και με τα πάρα πολλά λεπτά που έχει παίξει, και σίγουρα και ένας παίκτης ο οποίος έχει συγκεκριμένα χαρακτηριστικά και τα κάνει εξαιρετικά, κάποια άλλα τα κάνει όμως με μια ταχύτητα κάτω, και έχει δίπλα του τον Γκος, ο οποίος ποτέ δεν ήταν ηγέτης, ήταν ένας πολύ καλός δευτεροκλασσάτος παίκτης, και έναν απόλυτο ρολίστα το Long. Άρα λοιπόν αυτή τη στιγμή ο Ολυμπιακός αυτό που έχει πρόβλημα είναι έλλειμμα προσωπικότητας σε ποσότητα. Γι' αυτό νομίζω ότι θα έχει αρκετά σκαμπανεβάσματα κατά τη διάρκεια της χρονιάς. Αυτό σε γενικές γραμμές είναι το σχόλιο μου για το μάτς. Θεωρώ ότι ο Ολυμπιακός έχει αρκετά προβλήματα να λύσει, γιατί 4 ήττες μέσα στην έδρα σου δεν είναι εύκολο. Ο Ολυμπιακός έχει δείξει βέβαια ότι εκτός έδρας μπορεί να κάνει πράγματα και να τα αναπληρώσει, αλλά θεωρώ ότι υπάρχουν αυτή τη στιγμή πράγματα τα οποία πρέπει να τα κοιτάξει λίγο coach και να δει πώς μπορεί να πάρει πράγματα και από άλλους παίχτες. Και πέρασαν όλες οι ισπανικές ομάδες
απέναντι στον Ολυμπιακό. Είχε ήττες μόνο. Ναι, έχει κάνει ήττα μέσα από την Μπασκόνια, μέσα από τη Ρεάλ, μέσα από την Μπαρσελόνα και μέσα από την Βαλένθια. Ο περσινός Ολυμπιακός θα μπορούσε να σου πω με την ίδια την ευκολία που έχασε, με την ίδια την ευκολία μπορούσε να πάει να κάνει 4 διπλά στην Ισπανία. Ακριβώς. Δεν είμαι σίγουρος ότι ο φετινός Ολυμπιακός μπορεί να κάνει το ίδιο. Και Χρήστο, δεν ξέρω αν θες να συμπληρώσεις κάτι για τον Ολυμπιακό. Θα ήθελα και ένα σχόλιο για τον Παναθηναϊκό για το χθεσινό μάτς. Κοίτα να δεις, ο Παναθηναϊκός χθες έδειξε για ακόμα μία φορά, γιατί είναι μια ομάδα η οποία έχει ακόμα πολλά πράγματα να μάθει και από τη διοργάνωση και πάρα πολλά πράγματα να χτίσει ο Αταμάν. Είναι ανεπίτρεπτο απέναντι στη χειρότερη ομάδα της EuroLeague. Και όταν λέω χειρότερη δεν εννοώ από πλευράς αποτελεσμάτων, από πλευράς το πώς είναι δομημένη και το πώς κινείται μέσα στο γήπεδο. Να κάνεις τέτοιου είδους διαφορές, να παίρνεις, να τις χάνεις με την ίδια ευκολία που τις χάνεις απέναντι σε οποιοδήποτε αντίπαλο. Ο Παναθηναϊκός δηλαδή τον έχουμε δει να παίρνει διαφορές απέναντι στον Ολυμπιακό να τη χάνει. Τον έχουμε δει να παίρνει διαφορές απέναντι τώρα στην Βιλερμπάν να τη χάνει, απέναντι στον ΠΑΟΚ να τη χάνει. Ναι, και στο ελληνικό πρωτάθλημα και στον ΠΑΟΚ. Ναι, θέλω να πω δηλαδή ότι είναι μια ομάδα η οποία δεν έχει ακόμα δομήσει απόλυτα την προσωπικότητά της. Έχει όμως δύο χαρακτηριστικά ο Παναθηναϊκός. Το ένα είναι ότι δεν έχει το πρέπει οπωσδήποτε, τουλάχιστον έτσι όπως μας φαίνεται σε σχέση με αυτά που έχει δηλώσει ο μεγαλομέτωχός του, έτσι που έχει κάνει και την επένδυση. Δηλαδή ότι θέλω σήμερα, τώρα το τρόπαιο, τώρα την Ευρωλίγκα. Χτίζεται λοιπόν. Ο Παναθηναϊκός λοιπόν για μένα βασικό του στόχο πρέπει να έχει να πάει στα play-in. Εκεί πιστεύω ότι εύκολα δύσκολα θα βρεθεί. Το δεύτερο είναι ότι ο Παναθηναϊκός έχει τη δυνατότητα να βγάλει πολλούς άσους από το μανίκι του. Δηλαδή σε ένα μάτι δεν θα είναι καλός ο Σλούκας, θα είναι καλός ο Ναν. Σε ένα άλλο μάτι δεν θα είναι καλός ο Ναν, θα είναι ο Σλούκας, θα είναι ο Βιλντόζα, θα συνεισφέρει ο Ερναγκόμες, θα συνεισφέρει ο Μίτογλου, θα συνεισφέρει πάντα ο σταθερός και σοβαρός Γκριγκόνης. Θέλω να πω δηλαδή ότι ο Παναθηναϊκός έχει προσωπικότητες που βγαίνουν μπροστά. Ναι, όπως χθες ο Σλούκας ήταν πάρα πολύ καλός. Η αλήθεια είναι αυτή. Το παιχνίδι ουσιαστικά το καθαρίζει χθες ο Σλούκας και ο Αντετοκούμπο με την άμυνά του, ναι. ο οποίος ήταν ακρογωνίος λίθος στο να μην χάσει την επαφή με την πρωτοπορία ο Παναθηναϊκός. Θα ήθελα να προσθέσω κάτι για να μην το αφήσω ασχολιάστο, γιατί και τον Παναθηναϊκό ακόμα και τον Ολυμπιακό θα έχουμε πολλές μέρες να τα πούμε. Είναι ότι ο φετινός Ολυμπιακός έχει και ένα άλλο χαρακτηριστικό. Τον κυνηγάει λίγο η διαιτησία. Δεν ξέρω ποιος είναι ο λόγος, ούτε μπορώ να πιθανολογήσω ποιος είναι, αλλά ο Ολυμπιακός αυτή τη στιγμή από τη διαιτησία έχει πράγματα να διαμαρτύρεται. Δεν του φταίει η φάση με τον Γκάναν, γιατί ο Ολυμπιακός ήταν κακός όλο το μάτς, αλλά η φάση με τον Γκάναν, καλός ή κακός, είναι μια φάση κομβική. Δεν ξέρω κατά πόσο αυτό το πράγμα τώρα είναι επιθετικό φάουλ που δώσει. Συμφωνώ απόλυτα, ναι. Εντάξει, και από εκεί που πας να πάρεις 2 και μια βολή 3, δεν μπαίνεις στους 3 και τρως 3. Γιατί αυτό είναι το μπάσκετ, τον κλαδέρε το τρίποντο. Ναι, και φεύγει ναι, και φεύγει 8. Βέβαια. Άρα λοιπόν θέλω να πω ότι κάποιες στιγμές και κάποια σφυρίγματα είναι κάποια θέματα. Τέλος πάντων, πιστεύω ότι οι δύο ελληνικές ομάδες έχουν μέλλον στη διοργάνωση, γιατί αν εξαιρέσουμε τη Real, η οποία φαίνεται μέχρι τώρα να πατάει πάρα πολύ δυνατά, αν εξαιρέσουμε τη Virtus, η οποία έχει εντυπωσιάσει και δεν την περιμένει κανείς τη σεζόν να είναι τόσο καλή και δυνατή, την πάντα σταθερή Μπαρτσελώνα, η οποία έχασε με 4. Έχασε από το Μιλάνο, που ήταν μπροστά στο σκορ, αν θυμάμαι καλά, σχεδόν σε όλο το μάτς. Ναι, είναι και αυτό μια περίπτωση ομάδα στο Μιλάνο σαν τη Βαλένθια. Μια ομάδα η οποία έχει πολύ περισσότερο ταλέντα από τη Βαλένθια, δεν είναι καλά δομημένη και βλέπεις ότι θα πάει να κάνει ζημιές έντρες που δεν το περιμένει κανείς ακριβώς, γιατί είναι μια ομάδα με πάρα πολύ ταλέντο και ακριβή ομάδα. Ναι, δηλαδή, και απρόβλεπτη. Ναι. Και είχαμε και την πρώτη νίκη του νέου προπονητή της Φενέρ, έτσι, απέναντι στη Μονακό. Του Σάρας Γιασκεβίτσιους. Ναι. Το θέμα είναι ότι ο Ολυμπιακός έκανε μια ήττα η οποία είναι σίγουρα πολύ κακή και ειδικά έχοντας χάσει και από την Μπασκόνια μέσα, έχει μηδέν στα 4 με τους Ισπανούς φέτος μέσα, εντυπωσιακό, και καλά με Real Πάρτσα, αλλά αυτό το 0 στα 4 με τις 2 από την Μπασκόνια και τη Βαλένθια ενοχλούν και οπωσδήποτε είναι πισωγύρισμα για τον Ολυμπιακό, ξεκάθαρα. Θα έλεγα ότι αποτελεί και μια, όχι να βλογούμε τα γένεια μας, αλλά έχουμε πει ότι ο Ολυμπιακός, βεβαίως το γεγονός ότι είχαμε πει ότι ο Ολυμπιακός δεν θα πρέπει να μην τα 55 πόντους, ούτε σήμερα έφαγε, αλλά δεν θα βάζει κιόλας. Ναι, δεν έβαλε κιόλας. Πολύ χαμηλό το σκόρ, ειδικά στο πρώτο μέρος Σωτήρη. Ο Ολυμπιακός είχε τεράστιο πρόβλημα στην επίθεση, σαφώς τον αποσυντώνησε η απουσία ξαφνική του Πίτερς για ευχάριστο λόγο για την γέννηση του παιδιού του, αλλά αυτό δεν είναι δικαιολογία όταν παίζει με τη Βαλένθια και μάλιστα ενώ σχεδόν είναι πλήρης πλέον Ολυμπιακός. Από εκεί και πέρα ο Ολυμπιακός έπεσε στην παγίδα της Βαλένθια, του κατέστρεψε τη δημιουργία. Όταν έχεις 8 λάθη στο πρώτο δεκάλεπτο και όταν φτάνει μέσα στα 8 τρίποντα έχεις ένα στα 14 και έχεις χάσει και γύρω στις 10 βολές, που δεν μπορεί να περάσει 50 πόντους, έκανε 39 λεπτά για να τους περάσει.
και με μπάσκετ με καμινάδες που λέμε δεν μπορεί να πας πουθενά. Ο Ολυμπιακός έχει χάσει τους αυτοματισμούς του, δεν μπόρεσε να βάλει την μπάλα μέσα στη ρακέτα να φύγει τους ψηλούς της Βαλένθια. Έπαιξε πάρα πολύ έξυπνα η Ισπανική ομάδα που έχει μια κορυφαία άμυνα, όπως και ο Ολυμπιακός βέβαια. Αλλά μην ξεχνάμε ότι ο Ολυμπιακός έχει τη χειρότερη πίστη στην Ευρωλίγα. Δεν ξέρω αν το έχει παρατηρήσει κανείς. Αυτό θα πρέπει να προβληματίσει. Έχω πει πάρα πολύ καιρό ότι λείπει ένα σουτέρ, λείπει ένας παίκτης star για τον Ολυμπιακό, είναι ξεκάθαρο για μένα. Από εκεί πέρα βέβαια ο Ολυμπιακός κρύβει κάτω από το χαλάκι αυτά τα θέματα, ακριβώς διότι είναι μια πάρα πολύ καλή ομάδα σαν ομάδα. Όμως όταν θα στραβώνουν τα πράγματα, όταν δηλαδή δεν θα του βγαίνει το παιχνίδι και κάποιοι αυτοματισμοί και τον μπλοκάρουν και τον πιάσει και το άγχος, θα υπάρχουν και αυτές οι κακές ήττες που, σαν αυτή που είδαμε σήμερα ή με την Μπασκόνια μέσα. Αυτά τα blackout του Ολυμπιακού είναι σημαντικά και το αποτέλεσμα είναι, επαναλαμβάνω, ότι λείπει ο παίκτης ο οποίος θα ξεμπλοκάρει στην επίθεση στον Ολυμπιακό. Ο Κάναν, τα έχω ξαναπεί, μην τα ξαναλέμε, ότι θα κάνει 2-3 καλά μάτια, ότι είναι καλύτερο σουτέρ. Δεν μου λέει τίποτα, γιατί άλλο να σουτέρ με 25 πόντους και άλλο να είσαι με 12 πόντους. Να θεωρήσει σουτέρ δηλαδή πολύ καλός στους φανταστικά κτλ. Οπότε ο Ολυμπιακός αυτή τη στιγμή ενώ υπολόγιζα να κάνει ένα 5-5 ή 4-5, τώρα ξαναμπαίνει σε πίεση. Εντάξει, είναι μαραθώνιος βέβαια, δεν υπάρχει για κανέναν λόγος που λέμε να κάτι να σκάει ή να τα βάφει μαύρα. Σίγουρα όμως πρέπει να προβληματίζεται. Δεν νομίζω όμως ότι ο προβληματισμός του Ολυμπιακού αυτή τη στιγμή δεν έχει να κάνει με το τι μπορεί να αλλάξει, γιατί δεν περιμένει κάποια αλλαγή. Ήρθαν και οι νέοι παίχτες, άρχισε και ο Μητρουλόγου, επίσης δεν λύνει το πρόβλημα στην επίθεση κανείς, ούτε ο Πετρούσεφ, αυτά έχουμε ξαναπεί τον είδο και σήμερα λογικά είναι έτοιμος ο Σέρβος. Αλλά η απουσία ειδικά του Πίτερς, που είναι ο μοναδικός ψηλός που απειλεί τον Ολυμπιακό, μίκρινε το γήπεδο που λέμε τους ερυθρόλευκους, το αποτέλεσμα η Βαλένθια να συγκλίνει και ο Ολυμπιακός να πηγαίνει σε μακρινά σουτ. Αν τα έβαζε, θα κέρδιζε. Αυτό είναι ρουλέτα. Ναι, 9-31 ήταν πολύ άστοχη. 9-31 και επαναλαμβάνω έχει κάνει στα 14 για 15 λεπτά περίπου που το πήγανε πίσω στο σκορ. Λείπει ο σκόρερ, δηλαδή για παράδειγμα θυμάστε, φαντάσου, ας πούμε, λέγαμε, ο Ολυμπιακός συνηγούσε τον Ναν, τον οποίο τον πήρε ο Παναθηναϊκός, έτσι. Λοιπόν, άλλο να έχεις τον Ναν και άλλο να έχεις τον Κάναν, ας πούμε, έτσι, ή το Λαρετάκι, ας πούμε. Παίζουν ρόλο κάποια πράγματα, από εκεί πέρα ο καθένας πειρεύεται με αυτά που έχει. Ακριβώς, σωστά. Σωτήρη, δεν ξέρω αν θες να συμπληρώσεις κάτι άλλο. Όχι, είναι αυτό. Ο Ολυμπιακός έχει 3 μάτς πλέον έξω, Μπολόνια, Άλμπα, Βιλερμπάν. Όλα είναι με πρέπει. Πρέπει να ρεφάρει οπωσδήποτε τη σύνθεση της με Μπασκόνια και Βαλένθια μέσα. Είναι κακές σύνθεσεις, επαναλαμβάνω. Ναι. Ο Ολυμπιακός βλέπει πλέον ότι δεν είναι η οχτύπητη ομάδα που νόμιζε και ούτε θα είναι στις μεταγραφές που έκανε, γιατί δεν λύνει τα προβλήματα τα οποία έχουμε επισημάνει από το καλοκαίρι. Και επίσης γιατί πολλοί λόγος θα γίνει και γίνεται, ούτε είναι θέμα η απουσία του Βεζέκοφ, δηλαδή η απώλεια του Βεζέκοφ και η απώλεια του Λούκα, που στην ουσία ο Ολυμπιακός δεν καιγόταν να τον κρατήσει. Όχι, ο Ολυμπιακός απλά δεν πήρε παίχτη που να μπορεί να ξεμπλοκάρει την επίθεση σε πρόβλημα το οποίο είχε και πέρυσι και απλά δεν φάνηκε γιατί έφτασε στο τελικό. Αν όμως είχε αποκλειστεί από τη Φενέρ σε εκείνη τη δραματική σειρά, αν δεν είχε πει το τρίπο του Λούκα για παράδειγμα, καλά μάλιστα ζήτησε το καλοκαίρι για τα προβλήματα του Ολυμπιακού στην επίθεση. Απλά αυτό είναι το μπάσκετ, καμιά φορά με τον απομηχανίστη που λέμε και κερδίζεις παράταση της ζωής και κρύβεις τα προβλήματα κάτω το χαλάκι. Δεν είναι λογική όμως και αυτή. Ο Ολυμπιακός πρέπει να έχει το πρόβλημα της επίθεσης του. Δεν υπάρχουν όμως αλλαγές. Θα πρέπει να δουλέψει εκ των έσω και να βρει τους αυτοματισμούς του. Κάκιστος Ολυμπιακός σήμερα. Ειδικά σε όλη τη διάρκεια του μάτσα. Σε όλη τη διάρκεια του παιχνιδιού. Αυτή την αντίδραση που περίμενε και ο προπονητής, που περιμέναμε εμείς στη μετάδοση, ο κόσμος που ήταν στο γήπεδο, δεν ήρθε ποτέ. Ένας Ολυμπιακός με 9 στα 31 τρίποντα, να αναφέρω ενδεικτικά, 10 στα 24 δίποντα, 9 στις 16 βολές, είχε 15 λάθη, αρκετά προβλήματα. Ο Πίτερς του έλειψε πολύ παραπάνω από ό,τι περίμενε και ο ίδιος Ολυμπιακός, περιμέναμε και εμείς. Δεν μπορώ να θυμηθώ παιχνίδι, τουλάχιστον που ο Ολυμπιακός στο ΣΕΦ έχει σκοράρει κάτω από 60 πόντους για την Ευρωλίγκα. Θα είναι ενδιαφέρον, θα πρέπει να το ψάξουμε αυτό κάποια στιγμή, να το δούμε. Η Βαλένθια δεν έκανε τρομερά πράγματα. Ο Γιόβιτς ήταν αυτός που έκανε το step up, κυρίως στο πρώτο ημίχρονο μέχρι την τρίτη περίοδο. Δεν έκανε τρομερά πράγματα η Βαλένθια, αρκεί να πούμε ότι σούταρε 5 στα 19 τρίποντα, δεν είχε κάτι εξωφρενικό. Όμως πήρε αρκετά επιθετικά rebound, είχε δεύτερες ευκαιρίες, κάνανε και 17 λάθη οι νυχτερίδες, ούτε αυτό το εκμεταλλεύτηκε ο Ολυμπιακός. Γενικά δεν εκμεταλλεύτηκε πολλά πράγματα.
μια ήττα την οποία δεν τη χαρακτηρίζεις. Καμία ήττα δεν είναι καλή, αλλά εντάξει, δεν είναι από τις ήττες που ο Ολυμπιακός είχε μέσα στο πρόγραμμά του και για εντός έδρας παιχνίδι. Έχουμε δρόμο ακόμα, θα δούμε τώρα πώς θα μπορέσει να καλύψει αυτή την ήττα και φαντάζομαι ότι στη συνέχεια θα έχει την ευκαιρία να τα συζητήσει αυτά και με τον Σωτήρη και με τον Γιώργο. Η αλήθεια είναι ότι αυτό το παιχνίδι είχε ένα πρέπει για τον Ολυμπιακό, αλλά δυστυχώς δεν. Ναι, όχι, ήταν εκατότερος των περιστάσεων. Δηλαδή, η ήττα σίγουρα τον προβληματίζει, αλλά αν κοιτάξει το βίντεο του αγώνα, αν δει πώς έχει παίξει το μάτι, δεν υπήρξε πουθενά ένα παράθυρο ότι μπορούσε να διεκδικήσει την υπόθεση νίκη, και ίσως το χειρότερο όλων είναι ότι και η Βαλένθια δεν έκανε κάτι τρομερό δηλαδή στο παιχνίδι. Ήταν συνεπής αμυντικά, πήρε ό,τι της έδωσε ο Ολυμπιακός και ό,τι της έδινε το μάτς. Δεν ήταν τρομερά εύστοχη, δεν έκανε κανέναν άλλο. Έπαιξε τόσο όσο χρειαζόταν. Χωρίς να δοριστεί πολύ. Έτσι, σωστά. Δεν ήταν εντυπωσιακή, απλά δεν ήταν τόσο κακή όσο ο Ολυμπιακός. Ο Ολυμπιακός δηλαδή κατάφερε απέναντι σε μια μέτρια Βαλένθια σήμερα, μέτρια ήταν σχετικά την αποδοσή της, κατάφερε να είναι χειρότερος από το μέτριο και έτσι ιτήθηκε. Κακή ήττα, θα αναγκαστεί, η ζωή δεν είναι... Έχει δρόμο μπροστά ακόμα, εντάξει. Έχει δρόμο και δεν τελείωσε τίποτα. Δεν μπορεί να μένεις. Ούτε τελείωσε τίποτα, ούτε μπορεί να μένει για πολύ σε ένα παιχνίδι. Πρέπει να δεις πώς θα καλύψεις ακόμα και τις κακές ήττες.